Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στα ελληνικά». Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και σε συνέχεια του προηγούμενου βίντεο σήμερα θα δούμε εντάχει την ιστορία του Ισλάμ από το θάνατο του προφήτη Μωάμεθ μέχρι και για τα επόμενα 30 χρόνια περίπου, 29 για την ακρίβεια τα χρόνια. Και ο λόγος που φτιάχνω ένα ολόκληρο βίντεο για αυτά τα 29 χρόνια είναι γιατί αυτή η περίοδος του Ισλάμ διαμόρφωσε το Ισλάμ όπως το γνωρίζουμε σήμερα και ιδιαίτερα θα μιλήσουμε για τις διαφορές και το τι ακριβώς δημιούργησε το χάσμα ανάμεσα στο Σουννιτικό Ισλάμ και στο Σιητικό Ισλάμ. Πρώτα θα δούμε την ιστορία, τα ιστορικά γεγονότα, εντάχει, και μετά θα σας μιλήσω λίγο για τις βασικές διαφορές ανάμεσα στα δύο αυτά παρακλάδια, να το πούμε, του Ισλάμ. Δεν πρόκειται για διαφορετική θρησκεία, όπως κάποιοι ήδη έρχεστε σε επαφή μαζί μου και μέσα από συζητήσεις βγαίνουν κάποια συμπεράσματα για λανθασμένες γνώσεις που υπάρχουν στην Ελλάδα. Το Σουννιτικό και το Σιητικό Ισλάμ είναι δύο σέκτες του Ισλάμ και γι' αυτό και τις διαφορές τους και γενικότερα τις διαφορές σε χώρες, γιατί σε κάποιες χώρες υπάρχουν πληθυσμοί και από τις δύο σέκτες, το λέμε sectarianism. Πάμε λοιπόν να δούμε τα ιστορικά γεγονότα. Εννοείται θα κοιτάω τις σημειώσεις μου, γιατί δεν θέλω να κάνω λάθη, δεν θέλω να λέω πράγματα τα οποία δεν είναι πραγματικά. Είμαστε λοιπόν στο 632, έχει πεθάνει ο προφήτης Μωάμεθ και αυτή τη στιγμή είμαστε στη Μεδίνα. Όσοι δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο, συστήνω να το δείτε γιατί θα σας βοηθήσει λίγο να καταλάβετε την ιστορική εξέλιξη. Στη Μεδίνα λοιπόν υπάρχουν δύο πληθυσμοί. Υπάρχουν οι Μουχατζιρούν. Μουχατζιρούν ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι μετακινήθηκαν από την Μέκκα μαζί με τον προφήτη στην Μεδίνα και ζήτησαν καταφύγιο. Μουχατζιρούν σημαίνει ουσιαστικά μετανάστες. Και υπάρχουν και οι Αλανσάρ. Αλανσάρ ήταν οι άνθρωποι της πόλης Γιάθριμπ, που αργότερα μετονομάστηκε σε Μεδίνα, οι οποίοι προσέφεραν καταφύγιο στον προφήτη. Ο προφήτης λοιπόν είχε γίνει ο πολιτικός ηγεμόνας της Μεδίνας. Με το θάνατό του λοιπόν, οι Αλανσάρ, που η λέξη στα αραβικά σημαίνει υποστηρικτές, οι Αλανσάρ λοιπόν μαζεύτηκαν σε ένα σημείο στα ανοιχτά και αρχίζουν να συζητάνε ποιος θα πάρει τη διακυβέρνηση της πόλης. Τώρα που ο προφήτης δεν υπήρχε πλέον, υποστήριζαν ότι έπρεπε η διακυβέρνηση της πόλης να γυρίσει στα δικά τους χέρια. Οι Μουχατζιρούν διέκοψαν το συμβούλιο, να το πούμε έτσι, και πήγαν και είπαν ότι όχι, εμείς ήρθαμε από άλλη πόλη, αναπτύξαμε αυτή την πόλη, όταν ήρθαμε εμείς δεν ήταν τόσο αναπτυγμένη και αφού είμαστε όλοι μουσουλμάνοι, γιατί και οι δύο πλευρές ήταν μουσουλμάνοι, η διακυβέρνηση πρέπει να παραμείνει στα χέρια των ανθρώπων οι οποίοι ήταν companions και έχουν ζήσει μαζί με τον προφήτη Μωάμεθ και το βασικό τους argument ήταν ότι εμείς δεχθήκαμε το Ισλάμ πρώτοι. Άρα εμείς θα το συνεχίσουμε. Δύο ήταν οι κυριότερες προσωπικότητες των Μουχατζιρούν οι οποίοι είχαν πάει στο συμβούλιο. Υπήρχε ο Αμπού Μπάκρ Σιντίκ και υπήρχε και ο Ομάρ Ιμπν Χατάμπ. Στη συζήτηση λοιπόν επάνω, ο Αμπού Μπάκρ συστήνει τον Όμαρ ως ηγέτη και ο Όμαρ βιαστικά του πιάνει το χέρι, το φυλάει, δηλώνει υπακοή, αποδοχή ουσιαστικά του Αμπού Μπάκρ και έτσι ο Αμπού Μπάκρ γίνεται ο πρώτος χαλίφης. Χαλίφης, να σας πω, χαλίφα στην αραβική γλώσσα, σημαίνει διάδοχος. Είναι η αραβική λέξη για τη λέξη διάδοχος. Με αυτή την αναγνώριση, μάλλον την επόμενη ημέρα, μαζεύτηκε ολόκληρη η Ούμμα, ολόκληρο το σύνολο των μουσουλμάνων και αποδέχθηκαν όλοι τον Αμπού Μπάκρ ως τον πρώτο χαλίφη. Αυτό σημαίνει ότι ήταν πνευματικός και πολιτικός ηγέτης. Και εδώ υπάρχει το μεγάλο θέμα με το Σουννιτικό και το Σιητικό Ισλάμ, διότι μία μερίδα ανθρώπων, μία μερίδα μουσουλμάνων της Μεδίνας θεωρούσε ότι όχι, αυτή ήταν λανθασμένη κίνηση και ότι χαλίφης έπρεπε να γίνει ο Αλή. Ο Αλή Ιμπν Τάλιμπ ήταν ξάδερφος του. Θυμάστε, έχουμε μιλήσει για τον θείο του προφήτη Μωάμεθ. Ο Αλή ήταν γιος του, άρα ήταν ξάδερφος του Μωάμεθ και ήταν και ο σύζυγος της κόρης του προφήτη Μωάμεθ, της Φάτμα. Υπάρχει στα χαντίθ, για τα οποία θα μιλήσουμε αργότερα, θα σας πω τι είναι τα χαντίθ, υπάρχει το γεγονός, η ημέρα τέλος πάντων του Αλγαντήρ. Αλγαντήρ σημαίνει πηγάδι.
Υπάρχει αυτή η ιστορία ότι κάποια στιγμή την τελευταία χρονιά της ζωής του προφήτη, ο προφήτης είχε πάει για pilgrimage μαζί με μια ομάδα μουσουλμάνων. Στην επιστροφή τους λοιπόν σταμάτησαν σε αυτό το πηγάδι, σε αυτό το σημείο με νερό. Και εκεί ο προφήτης είπε ότι για όποιον από εσάς είμαι εγώ ο ηγέτης του, τότε ηγέτης του είναι και ο Αλή. Βασισμένη λοιπόν σε αυτό το συμβάν, μια ομάδα μουσουλμάνων της Μεδίνας λέει όχι, δεν δεχόμαστε τον Αμπού Μπάκρ, πρέπει να γίνει διάδοχος, χαλίφης, πρέπει να γίνει ο Άλι, και με τη λογική ότι έχει το αίμα του προφήτη, αλλά και γιατί ήταν πάρα πολύ αγαπητός, ήταν πολύ κοντά στον προφήτη, ήταν πάρα πολύ αγαπητός και ήταν και γαμπρός του, άρα υπήρχε αυτή η σύνδεση. Η ιστορία του έχει ότι ο πρώτος χαλίφης, ο Αμπού Μπάκρ, έμεινε στην διακυβέρνηση μέχρι και αυτό έγινε το 632, έτσι πήρε τη διακυβέρνηση. Το 634 λοιπόν ο Αμπού Μπάκρ πεθαίνει από φυσικά αίτια, εάν δεν απατώμε, που δεν απατώμε, από φυσικά αίτια. Ο Αμπού Μπάκρ είχε ξεκινήσει πολέμους εναντίον δύο μεγάλων αυτοκρατοριών της περίοδου, η Περσική, της Περσίας και του Βυζαντίου. Εδώ υπάρχει ένα θέμα το οποίο θέλω να δώσω έμφαση, ότι κατά τη διάρκεια της ζωής του προφήτη, ο προφήτης δεν ξεκίνησε κανέναν πόλεμο με κανένα γειτονικό κράτος. Οι μάχες που είχε και οι αντιδικίες ήταν με τη δική του φυλή από τη Μέκα, και αυτό γιατί τον είχαν διώξει, του είχαν φερθεί άσχημα, τον κυνηγούσαν ουσιαστικά και έπρεπε να αμυνθεί και για τον εαυτό του αλλά και για τους ανθρώπους του. Στις υπόλοιπες αυτοκρατορίες τότε της εποχής, ο προφήτης Μωάμεθ είχε στείλει γράμματα, είχε στείλει μηνύματα και τους καλούσε στο Ισλάμ. Αλλά δεν είχε κάνει κάποια πολεμική κίνηση, δεν είχε κάνει κάποια κίνηση να εναντιωθεί ή να τους βλάψει. Ο Αμπού Μπάκρ λοιπόν είναι ο πρώτος ο οποίος ξεκινάει, στέλνει στρατό. Ο στρατός που πήγε στην Περσία, σημερινό Ιράν, τα πήγε καλύτερα. Διαφορετικοί στρατοί που στάλθηκαν στο Βυζάντιο δυσκολεύτηκαν, δεν έκαναν πολλά πράγματα εκείνη την περίοδο ακόμα. Αλλά έτσι ξεκίνησαν οι πόλεμοι του Ισλάμ. Όχι από τον προφήτη, από τον Αμπού Μπάκρ. Με το θάνατο του Αμπού Μπάκρ, την διακυβέρνηση παίρνει ο Όμαρ Ιμπν Χατάμπ, τον έχουμε ήδη δει πριν από λίγο, στο ξεκίνημα του βίντεο. Ο Όμαρ συνέχισε τις πολεμικές αποστολές, να το πούμε έτσι, σε γειτονικά βασίλεια. Επί της διακυβέρνησης του Όμαρ έχουμε οι μουσουλμάνοι κατέλαβαν την Ιερουσαλήμ, κατέλαβαν την Αίγυπτο και συνέχισαν προς την πρωτεύουσα της Περσίας. Ο Όμαρ ήταν πάρα πολύ αγαπητός και υπάρχει αυτό το συμβάν όπου όταν μπήκε στην Ιερουσαλήμ, ο Σοφρόνιος, που ήταν τότε ο κυβερνήτης της πόλης, χριστιανός, ο Σοφρόνιος απέτησε ο Όμαρ να πάει αυτοπροσώπως να παραλάβει τα κλειδιά της πόλης. Και ο Όμαρ πήγε. Όταν πήγε λοιπόν, ο Σοφρόνιος του έδωσε τα κλειδιά και του λέει: ωραία, έλα τώρα στην εκκλησία να προσευχηθούμε. Ο Όμαρ του απάντησε πως όχι, δεν θα έρθω. Και όταν ο Σοφρόνιος ρώτησε γιατί, του είπε ότι γιατί αν έρθω, αν προσευχηθώ στην εκκλησία σου, οι υπόλοιποι μουσουλμάνοι, επόμενες γενιές, θα έρθουν και θα θέλουν να κάνουν το ίδιο και θα την πάρουν την εκκλησία και δεν θα την έχεις. Και εγώ θέλω να την κρατήσεις στην εκκλησία σου. Και έτσι ο Όμαρ βγήκε και προσευχήθηκε έξω, στον ανοιχτό χώρο. Και πραγματικά στήθηκε ένα τζαμί εκεί, υπάρχει μέχρι και σήμερα, στην Ιερουσαλήμ. Ο λόγος που σας λέω αυτή την σύντομη ιστορία είναι για να καταλάβετε το πόσο σεβασμός υπήρχε από τους πρώτους μουσουλμάνους όσον αφορά τις υπόλοιπες θρησκείες, ιδιαίτερα δε τις μονοθεϊστικές, αβραμικές θρησκείες, χριστιανισμού και Ιουδαϊσμού. Ακόμη και σήμερα στο τζαμί που υπάρχει στην Ιερουσαλήμ, εάν πάτε, υπάρχει το γράμμα το οποίο ο Όμαρ έδωσε στους πολίτες της Ιερουσαλήμ, όπου εκεί έγραφε, είναι στον τοίχο, έχει δημιουργηθεί σαν γλυπτό, όπου εκεί έγραφε ότι διασφαλίζω τους ανθρώπους για την περιουσία τους, για τη ζωή τους και για τη θρησκεία τους και όλα τα συναφή. Άρα, ναι, μεν γίνονταν πόλεμοι, αλλά ήταν περισσότερο πολιτικού χαρακτήρα όσον αφορά τα θρησκευτικά, πιστεύω, των ανθρώπων, ιδιαίτερα χριστιανών και Ιουδαίων, παρέμεναν, υπήρχαν ρητές εντολές να μην ενοχληθούν, τουλάχιστον όσον αφορά την προσευχή ή τουλάχιστον το τι πιστεύουν τη θρησκεία. Ο Όμαρ τώρα το 644, άρα έχει μείνει στην βασιλεία 10 χρόνια, ενώ ήταν σε ένα τζαμί και προσεύχονταν, δολοφονήθηκε από έναν Πέρσι σκλάβο. Ο Πέρσι σκλάβος δεν ήταν μουσουλμάνος.
Η διακυβέρνηση από τα χέρια του Όμαρ περνάει στα χέρια του Οθμάν Ιμπν Αφάν. Νομίζω το λέω σωστά. Ο Οθμάν ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μείνει στην ιστορία περισσότερο όσον αφορά τους πολέμους που είχε κάνει, έστειλε στρατό παντού. Και υπήρχε αυτή η ομάδα των ανθρώπων οι οποίοι συνέχιζαν να θέλουν τον Άλι ως χαλίφη. Αλλά επίσης ο Οθμάν είχε αρχίσει και δημιουργούσε αντιδικίες μεταξύ των μουσουλμάνων με την έννοια ότι έδινε περισσότερα χρήματα ή έδινε περισσότερα, δωροδοκούσε, να το πούμε έτσι, τους ηγέτες του στρατού που είχε στείλει στην Αφρική. Τυχαία ίσως αυτοί οι ηγέτες ήταν στην οικογένειά του, ήταν ξαδέρφια του. Και αυτό δημιουργήσε αντιπαλότητες, δημιουργήσε ενστάσεις μέσα στην Ούμμα. Ούμμα είναι η κοινότητα, είναι το σύνολο των μουσουλμάνων, να το πούμε έτσι. Να μην σας τα πολύ λόγο, ο Οθμάν είναι ο πρώτος χαλίφης, ο οποίος δολοφονήθηκε από μουσουλμάνους. Από την ομάδα των ανθρώπων εκείνων οι οποίοι ήθελαν τον Άλι ως χαλίφη. Και εκεί είναι η πρώτη, μάλιστα υπάρχει ένα γεγονός που λέει ότι το αίμα του, όταν δολοφονήθηκε διάβαζε το Κοράνι και το αίμα του έπεσε πάνω στο Κοράνι και αυτό ήταν συμβολικά, ξεκίνησε τον πόλεμο ή τους πολέμους ή τις αντιμαχίες ανάμεσα στους μουσουλμάνους. Από εκείνο το σημείο και μετά έχουμε πολλούς εμφύλιους ανάμεσα στους μουσουλμάνους. Μέχρι εκείνο το σημείο μουσουλμάνος δεν είχε πειράξει μουσουλμάνο. Αυτό λοιπόν συμβαίνει το 656, όπου πεθαίνει ο Οθμάν, δολοφονείται και χαλίφης γίνεται ο Άλι Ιμπν Τάλιμπ. Και εδώ θα μου λέγατε, ok, θα ήταν όλοι τώρα χαρούμενοι, διότι και η ομάδα που ήθελε τον Άλι, η επιθυμία της πραγματοποιήθηκε. Δεν ήταν ακριβώς έτσι τα πράγματα, διότι ήδη έχουμε δει ότι ο Οθμάν είχε καταλάβει αρκετά σημεία γεωγραφικά. Αφρική, Μέση Ανατολή και το Βυζάντιο, πήγαινε προς το Βυζάντιο πάνω. Και υπήρχαν εκεί ηγέτες, ηγεμόνες, να το πούμε έτσι, γιατί κάθε περιοχή που καταλάμβανε άφηνε και έναν ηγεμόνα, άφηνε έναν ηγέτη, οι οποίοι ήταν αδέρφια, ξαδέρφια, μπατζανάκηδες. Όταν λοιπόν έγινε ο Άλι χαλίφης στη σημερινή Σαουδική Αραβία, να σας πω ότι ο Άλι έφυγε. Έφυγε από την Μεδίνα, που ήταν η πρωτεύουσα μέχρι εκείνη τη στιγμή, και μετακινήθηκε. Να σας πω πού μετακινήθηκε, να είμαι σίγουρη. Νομίζω σίγουρα. Πήγε στο Ιράκ. Πήγε στην πρωτεύουσα του Ιράκ. Μετέφερε εκεί την πρωτεύουσα και εκεί καταλαβαίνουμε ότι δεν ένιωθε πάρα πολύ άνετα. Οι ηγέτες λοιπόν των υπόλοιπων σημείων, Αιγύπτου και Μέσης Ανατολής, σημερινό Λεβάντ, δεν τον δέχτηκαν σαν χαλίφη. Και άρχισαν οι ίδιοι να θέλουν να προσπαθούν να κάνουν το γιο του Οθμάν και να προσπαθούν οι ίδιοι να πάρουν την ηγεσία του Ισλαμικού του κόσμου. Κάποια στιγμή λοιπόν ένας από τους ξαδέρφους, νομίζω ήταν ξαδέρφος του Οθμάν, ο Μουαουία, έφερε το στρατό να κάνει πόλεμο με τον Άλι. Ο Άλι νίκησε σε αυτή τη μάχη, νομίζω πως νίκησε, αλλά ή δεν βγήκε αποτέλεσμα, δεν νίκησε κανείς από τους δύο. Τέλος πάντων, ο Άλι δέχθηκε να κάνει κάποια συνθηκολόγηση με τον Μουαουία. Οι ακολούθοι του Άλι διαφώνησαν σε αυτό. Λένε όχι, δεν θα κάνεις καμία συνθήκη. Γιατί να κάνεις? Νίκησε. Ο Άλι είχε νικήσει. Λέει του νίκησες, δεν θα κάνεις καμία συνθήκη. Ο Άλι τώρα προσπαθούσε να φέρει ειρήνη, να τα βρούνε μεταξύ τους οι μουσουλμάνοι. Ο Μουαουία τώρα, η άλλη πλευρά του Οθμάν, ζήταγε από τον Άλι να τους παραδώσει αυτούς που είχαν δολοφονήσει τον Οθμάν. Γιατί είχαν πέρα από οτιδήποτε άλλο, είχαν διαπράξει ένα έγκλημα, ανθρωποκτονία. Αυτό τιμωρείται στο Ισλάμ. Ο Άλι λοιπόν ούτε παρέδιδε αυτούς που είχαν κάνει την δολοφονία και προσπάθησαν να τα βρει με τον Μουαουία, οπότε πίκρανε και τις δύο πλευρές. Πίκρανε και τους δικούς του ακολούθους. Για να μην σας τα πολυλογώ και σας κουράσω, γιατί οι λεπτομέρειες δεν σας αφορούν, στο τέλος μία πλευρά, μία ομάδα των ακολούθων του Άλι δολοφονήσε και τον Άλι. Με την έννοια ότι είχαν επικραθεί, είχαν απογοητευτεί και θεώρησαν ότι δεν έκανε αυτό που έπρεπε, αυτό που ήταν σωστό. Από εκείνο το σημείο ξεκινάει ουσιαστικά ο διχασμός ο μεγάλος ανάμεσα στους Σουνίτες και στους Σιήτες
και είχε να κάνει με την πολιτική διαδοχή του συνόλου των μουσουλμάνων. Δεν είχε να κάνει με πνευματικότητα, είχε να κάνει με πολιτική. Οι Σιήτες θεωρούσαν ότι ο Χουσέιν, που ήταν ο γιος του Άλι, έπρεπε να πάρει το χαλιφάτο, να γίνει χαλίφης. Οι υπόλοιποι λέγανε δεν έχουμε αναγνωρίσει τον Άλι, άρα δεν αναγνωρίζουμε και τον Χουσέιν. Κάποια στιγμή ο Χουσέιν και αυτός δολοφονήθηκε μαζί με όλη του την οικογένεια. Και είναι ένα συμβάν το οποίο οι Σιήτες το θυμούνται κάθε χρονιά και έχουν ολόκληρες, θα δούμε αργότερα ότι έχουν ειδικές, δεν είναι τελετές, κατεβαίνουν στους δρόμους, κάνουν διάφορα. Εκεί, λοιπόν, από εκεί ξεκινάει η διαφοροποίηση. Τώρα, από εκείνο το σημείο και μετά αρχίζει το κάθε μέρος είχε, ας πούμε, η Δαμασκός είχε άλλο χαλίφι, η Αφρική είχε άλλο χαλίφι, ο καθένας έλεγε τον εαυτό του χαλίφι. Και χάνεται λίγο η συνοχή. Για να πάμε στο θρησκευτικό κομμάτι, να πάμε στο πνευματικό κομμάτι. Οι διαφορές ανάμεσα σε Σουνίτες Σιήτες. Πρώτα απ' όλα είναι ότι οι Σουνίτες πιστεύουν ότι ο χαλίφης πρέπει να... αυτό ξέχασα να σας το πω. Οι πρώτοι 4 χαλίφιδες έβγαιναν με δημοκρατικές διαδικασίες από το σύνολο της Ούμα τότε στην Μεδίνα. Δηλαδή όσοι ήταν στη Μεδίνα μαζευόταν, έκαναν ένα συμβούλιο και λέγανε ναι, οκ, θέλουμε αυτόν. Ήταν ό,τι κοντινότερο σε δημοκρατία. Οι Σουνίτες λοιπόν, το Σουνιτικό Ισλάμ θεωρεί ότι ο ηγέτης των μουσουλμάνων πρέπει να επιλέγεται βάσει χαρακτήρα, βάσει θρησκευτικότητας, όσο πιο καλός μουσουλμάνος είναι. Ο καλύτερος πρέπει να γίνεται και ηγέτης. Οι Σιήτες πιστεύουν ότι όχι, ο ηγέτης των μουσουλμάνων πρέπει να σχετίζεται οικογενειακά, να ανήκει στην οικογένεια του προφήτη. Και ότι είναι θέμα διαδοχής από πατέρα σε γιο. Όσον αφορά τώρα τους Σιήτες, να σας πω ότι στους Σιήτες έχουμε 2 κυριότερα τρία να σας πω. Έχουμε τους Twelvers. Αυτοί οι Σιήτες πιστεύουν ότι υπάρχουν 12 ημάμιδες. Ο 12ος, που ήταν τον 9ο αιώνα, ήταν παιδί και εξαφανίστηκε. Θεωρούν ότι έχει εξαφανιστεί. Οι Σιήτες πιστεύουν ότι έχει πάει στον ουρανό και θα ξανακατέβει κάποια στιγμή σαν Μεσσίας να σώσει το Ισλάμ. Αυτοί είναι οι Twelvers. Υπάρχουν οι Ισμαήλις, οι οποίοι πιστεύουν ότι όχι, δεν χάθηκε κανένας ημάμις, έχει συνεχιστεί η σειρά των ημάμιδων και αυτή τη στιγμή οι ημάμις των Σιητών, είναι ζωντανός ο άνθρωπος, υπάρχει, λέγεται Άγκα Χάν, μάλιστα εδώ στο Λονδίνο έχει και ένα ολόκληρο πανεπιστήμιο. Νομίζω είναι μπάνκερ, είναι τραπεζίτης. Έχει καλές σχέσεις με την Αμερική, άρα είναι υπαρκτό πρόσωπο και τον τιμούν ως τον τελευταίο, όχι τελευταίο, θα υπάρξει κι άλλος, τον προσωρινό, τον τωρινό ημάμι. Να σας πω ότι οι Ισμαήλοι Σία υπάρχουν κυρίως στην Κένια, στην Ινδία και στο Αφγανιστάν. Ενώ οι Σιήτες, οι Twelvers, που πιστεύουν ότι χάθηκε ο 12ος και θα ξανάρθει κάποια στιγμή, το μισό του Ιράκ, αυτή τη στιγμή το Ιράν, όλο το Ιράν είναι Σιήτες, το μισό του Ιράκ είναι Σιήτες, το 1/3 του Πακιστάν, επίσης υπάρχουν και στο Αζερμπαϊτζάν. Υπάρχει μεγάλος πληθυσμός Σιητών. Στις χώρες που οι Σιήτες είναι μειονότητα, να σας πω ότι είναι οικονομικά όχι τόσο ανεπτυγμένοι και οι ίδιοι νιώθουν ότι γίνονται αντικείμενο discrimination. Να σας πω τώρα εδώ ότι υπάρχουν και οι Αλαουίτες. Οι Αλαουίτες είναι στην Συρία κυρίως. Και εκεί είναι η μόνη χώρα στην οποία έχουμε εξαίρεση του κανόνα. Στη Συρία οι Σιήτες, παρόλο που είναι μειονότητα, είναι αυτή η σέκτα η οποία είναι στην κυβέρνηση. Και γι' αυτό το λόγο, αυτός ήταν ο κυριότερος λόγος που ξεκίνησε και ο πόλεμος στη Συρία, ο εμφύλιος που είναι και μέχρι σήμερα. Στην ουσία ήταν οι Σουνίτες της χώρας που ήταν η πλειονότητα που αποφάσισαν, κυρίως υποκινημένοι από το ότι είχε συμβεί στην Αίγυπτο και στη Βόρεια Αφρική που είχαμε τότε το uprising και είχε βγει η Muslim Brotherhood, είχε βγει το Σουνιτικό Ισλάμ, είχε κερδίσει τις εκλογές. Θεώρησαν λοιπόν και οι Σουνίτες της Συρίας ότι ωραία, κάπου εδώ θα βάλουμε τέλος στη σιητική ηγεσία της χώρας μας, θα περάσει στα χέρια των Σουνιτών. Έτσι ξεκίνησε ο πόλεμος στη Συρία. Άρα έχουμε Σιήτες και στην Συρία, οι οποίοι όμως βρίσκονται ακόμα, ή τουλάχιστον βρίσκονταν μέχρι και το ξεκίνημα του πολέμου, στη διακυβέρνηση της χώρας.
Το κλείνουμε εδώ λίγο το γεωγραφικό που είναι οι Σιήτες. Πάμε πίσω στο τι πιστεύουν και ποιες είναι οι διαφορές με τους Σουνίτες. Το ένα λοιπόν, αυτοί οι Σιήτες πιστεύουν στην γραμμή, την bloodline. Οι Σουνίτες λένε όχι, ο καλύτερος πρέπει να γίνεται ηγέτης. Και να επιλέγεται μέσα από την Σούννα, να την επιλέγουν οι πιστοί. Όσον αφορά τώρα τις πηγές, το authority, την εξουσία στο Ισλάμ. Και οι δύο αποδέχονται το Κοράνι. Είναι αδιαμφισβήτητο. Η διαφορά είναι ότι οι Σουνίτες διαβάζουν το Κοράνι κυριολεκτικά. Ας πούμε, αν το Κοράνι λέει μην τρως χοιρινό, δεν τρως χοιρινό. Εάν το Κοράνι λέει μπορείς να παντρευτείς μέχρι και 4 γυναίκες, παντρεύεσαι μέχρι και 4 γυναίκες. Με προϋποθέσεις. Αυτό το θέμα θα το συζητήσουμε λίγο αργότερα. Αλλά ό,τι λέει το Κοράνι, οι Σουνίτες το παίρνουν κυριολεκτικά. Οι Σιήτες πιστεύουν ότι το Κοράνι είναι γεμάτο συμβολισμούς, απλά κανείς μας δεν μπορεί ακόμα να ξέρει τους συμβολισμούς και περιμένουν να κατέβει πάλι να έρθει ο 12ος ημάμις, ο οποίος θα μας εξηγήσει και τους συμβολισμούς. Εκεί έγκυται η διαφορά όσον αφορά το Κοράνι. Όσον αφορά τώρα το Χαντίθ, έχουν διαφορετικά Χαντίθ. Οι Σιήτες συγκεκριμένα δεν δέχονται κάποια από τα βιβλία Χαντίθ των Σουνιτών. Χαντίθ είναι οι παραδόσεις, είναι ο βίος και τα πεπραγμένα και τα λεγόμενα του προφήτη. Και ναι, οι Σιήτες δεν δέχονται κάποια από τα βιβλία και επίσης δεν δέχονται καμία από τις Χαντίθ τις οποίες έχει μεταφέρει η τελευταία σύζυγος, η νεότερη σύζυγος του προφήτη Μωάμεθ, η Αΐσα. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό, για αυτή την αντίδραση, γιατί ο στρατός που κινήθηκε εναντίον του Άλι, όταν ο Άλι πήρε τη διακυβέρνηση της Ούμα, είχε ηγηθεί από την Αΐσα. Η Αΐσα δεν τον συμπαθούσε καθόλου τον Άλι. Άρα στο Σιητικό Ισλάμ η Αΐσα δεν έχει καλό όνομα, δεν την σέβονται και ως εκ τούτου δεν δέχονται τα Χαντίθ τα οποία μετέφερε εκείνη. Σας είπα για τον Χουσέιν, τον γιο του Άλι, ο οποίος δολοφονήθηκε με την οικογένειά του. Την 10η ημέρα λοιπόν του πρώτου μήνα του Ισλαμικού ημερολογίου, ο πρώτος μήνας του Ισλαμικό ημερολόγιο λέγεται Μοχαράμ. Η 10η ημέρα είναι η μέρα της Ασούρα και εκείνη τη μέρα οι Σιήτες. Η λέξη γιορτάζουν δεν είναι σωστή, αλλά δεν έχω καλύτερη στην ελληνική γλώσσα. They commemorate το θάνατο του Χουσέιν. Κατεβαίνουν στους δρόμους, κάποιες σέκτες, τα έχουμε δει όλοι στην τηλεόραση, χτυπούν τον εαυτό τους με λεπίδες, με κοφτερά αντικείμενα και για να συμβολήσουν το μαρτύριο και τον πόνο και όλο αυτό. Αυτό είναι κάτι το οποίο οι Σουνίτες δεν το δέχονται. Οι Σουνίτες θεωρούν ότι το ανθρώπινο σώμα πρέπει να είναι σεβαστό, ότι δεν επιτρέπεται να βλάψεις τον εαυτό σου και ως εκ τούτου όλο αυτό δεν το δέχονται. Να σας πω εδώ ότι έχοντας γνωρίσει Σουνίτες και Σιήτες, οι Σιήτες μεγαλώνουν σε ένα περιβάλλον όπου η αίσθηση του να έχει μαρτυρήσει κάποιος, η αίσθηση της αδικίας, η αίσθηση του πόνου, της θλίψης, έχουν πάρα πολλές ημέρες που κλαίνε, στεναχωριούνται, θυμούνται κάποια προσωπικότητα. Κάτι που δεν υπάρχει στο Σουνιτικό Ισλάμ. Δεν υπάρχει αυτή η αίσθηση. Δεν είναι μέρος της ταυτότητας. Άρα οι Σιήτες σαν μέρος της ταυτότητάς τους έχουν αυτό το πόνο, την πίκρα, τη θλίψη, το κλάμα. Άλλη διαφορά ανάμεσα στους δύο. Οι Σιήτες, τους ανθρώπους που έχουν υπάρξει ημάμιδες, τους θεωρούν κάτι σαν τους χριστιανικούς αγίους. Το Σιητικό Ισλάμ, να σας πω, είναι πολύ κοντά στον χριστιανισμό. Οι Σιήτες λοιπόν πηγαίνουν στους τάφους των Αγίων αυτών, προσεύχονται, πιστεύουν ότι αυτοί οι Άγιοι έχουν δυνάμεις υπερφυσικές. Οι Σουνίτες είναι αντίθετα σε αυτή την λογική. Δεν επιτρέπουν να πηγαίνεις σε κάποιο τάφο να κάνεις στάματα ή να ζητάς χάρες και δεν επιτρέπουν το να προσκυνάς καμιά μορφή, ανθρώπινη μορφή. Και εδώ να σας πω και κάτι το οποίο ήθελα να το πω σε άλλα βίντεο και το ξέχασα. Στην Ελλάδα έχουμε την τάση να αποκαλούνται οι μουσουλμάνοι Μωαμεθανοί. Να σας πω ότι στα παλαιότερα χρόνια συνέβαινε. 18ος αιώνας. Πλέον οι άνθρωποι, και ήταν λάθος, και ήταν δυτικός τρόπος να βλέπουμε το Ισλάμ. Οι μουσουλμάνοι δεν τους αρέσει, ειδικά θα μιλήσω για τους Σουνίτες, από Σουνίτες ανθρώπους το έχω ακούσει. Δεν τους αρέσει αυτό το όνομα, γιατί Μωαμεθανός σημαίνει ότι λατρεύει τον Μωάμεθ. Ενώ οι μουσουλμάνοι δεν λατρεύουν τον Μωάμεθ. Τον σέβονται, τον εκτιμούν σαν προφήτη, αλλά δεν λατρεύουν τον Μωάμεθ. Δεν λατρεύουν καμία ανθρώπινη παρουσία. Λατρεύουν τον Αλλά. Λατρεύουν τον Θεό.
Για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τώρα με το τελευταίο κομμάτι, δεν έχουμε πολύ ακόμα. Η τελευταία διαφορά όσον αφορά τους Σουνίτες και τους Σιήτες στη θρησκεία είναι ότι οι Σιήτες πιστεύουν ότι οι άγγελοι είναι φτιαγμένοι από το Θεό. Αυτό ήταν το σημειωματάριο που έπεσε. Πιστεύουν ότι οι άγγελοι είναι φτιαγμένοι από το Θεό χωρίς να προσδιορίζουν την ύλη από την οποία είναι φτιαγμένοι και ότι οι άγγελοι έχουν ελεύθερη βούληση, απλά είναι στο χαρακτήρα τους να μην επιδεικνύουν ανυπακοή προς το Θεό. Άρα είναι πάρα πολύ καλά πλάσματα, αλλά έχουν ελεύθερη βούληση, σαν τους ανθρώπους. Και είναι πλασμένοι από το Θεό, σαν τους ανθρώπους. Οι Σουνίτες πιστεύουν ότι οι άγγελοι είναι πλάσματα φτιαγμένα μεν από το Θεό, αλλά από φως. Άρα δίνουν την ύλη. Και επίσης στο Σουνιτικό Ισλάμ θεωρείται ότι οι άγγελοι δεν έχουν ελεύθερη βούληση. Ότι υπακούν τον Θεό γιατί δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Άρα αυτά είναι τα βασικά σημεία στα οποία από πνευματικής απόψεως, από θρησκευτικής απόψεως υπάρχουν διαφορές ανάμεσα στο Σουνιτικό και στο Σιητικό Ισλάμ. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα είναι θέμα πολιτικής. Επίσης το τελευταίο κομμάτι, το οποίο ήταν αντικείμενο σε μία από τις έρευνες που έχω κάνει, είναι ότι στο Σουνιτικό Ισλάμ δεν υπάρχει ιεραρχία. Δεν έχεις, όπως ας πούμε στο χριστιανισμό υπάρχει ποιος θα είναι, ο αρχιμανδρίτης, ο δεσπότης, ο ιερέας, πρέπει να υπάρχει κάποιος πάνω από τον αρχιμανδρίτη, από τον οποίο δεν θυμάμαι τώρα, συγχωρήστε με γι' αυτό. Τέλος πάντων, στο χριστιανισμό υπάρχει μια ιεραρχία. Άρα, ό,τι λέει ο τοπικός δεσπότης, αυτό κάνουν οι τοπικοί ιερείς. Γιατί αυτό γίνεται και πάει μέχρι πάνω. Στο Σουνιτικό Ισλάμ αυτό δεν υπάρχει. Στο Σουνιτικό Ισλάμ, ο οποιοσδήποτε άνθρωπος αφιερώσει χρόνο από τη ζωή του, μάθει το Κοράνι, μάθει βασικά πράγματα, μπορεί να οδηγήσει κάποιον σε λειτουργία. Δηλαδή, στον χριστιανισμό πρέπει κάποιος να είναι ιερέας για να οδηγήσει, να κάνει μια λειτουργία. Που ουσιαστικά η λειτουργία στο χριστιανισμό είναι η collective prayer, είναι η συλλογική προσευχή. Στο Ισλάμ και εγώ μπορώ, αν θέλω, να οδηγήσω κάποιον σε προσευχή. Το μόνο που χρειάζεται να ξέρεις τις λεπτομέρειες του πώς να προσεύχεσαι και κάποια κομμάτια του Κορανίου για να μπορείς να τα κάνεις recitation. Και αυτό δημιουργεί μια σχετική ευελιξία, αλλά θα δούμε σε επόμενα βίντεο πώς έχουν δημιουργηθεί πολλές σχολές, πώς διαφορετικά γκρουπ ανθρώπων έχουν προσπαθήσει να επιβάλλουν τη δική τους κατανόηση του Κορανίου. Άρα είναι και θετικό, είναι και αρνητικό, να το πούμε έτσι. Στο Σιητικό Ισλάμ υπάρχει ιεραρχία. Υπάρχει πάντοτε κάποιος ο οποίος είναι ηγέτης, αυτή τη στιγμή ας πούμε στο Αγιατολά. Ο ηγέτης λέγεται Αγιατολά. Ξέρουμε εμείς στην Ελλάδα, ξέρουμε τον Χομεϊνί και τον Χαμεϊνί. Φαντάζομαι τον ξέρετε, άμα δεν τον ξέρετε να το μάθετε. Αγιατολά κυριολεκτικά σημαίνει είναι ο ανώτερος θρησκευτικός ηγέτης. Για να γίνεις Αγιατολά περνάς πάρα πολλά χρόνια εκπαίδευσης. Πας και σπουδάζεις για να το κάνεις αυτό. Και από εκεί και πέρα όταν αρχίζεις να διδάσκεις, απαιτείται η αποδοχή από τους πιστούς. Για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχουν 10 Αγιατολά. Εγώ θα ακολουθήσω τον Α, γιατί συμφωνώ με τα λεγόμενά του. Ένας άλλος Σιήτης θα ακολουθήσει τον Β. Αλλά πρέπει να ακολουθείς κάποιον. Ακολουθείς κάποιον, επιλέγεις. Είναι πολύ δημοκρατικό. Και ουσιαστικά αυτός ο Αγιατολά, ο οποίος μαζεύει τους περισσότερους ακολούθους, είναι και ο πιο σεβαστός και ο ανώτερος στην ιεραρχία. Άρα υπάρχει ιεραρχία στο Σιητικό Ισλάμ. Στο Σουνιτικό Ισλάμ δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Οποιοςδήποτε μπορεί να οδηγήσει μια προσευχή. Και όσον αφορά φάτουα, φάτουα είναι η απόφαση. Τι είναι φάτουα? Σε άλλο βίντεο θα το δούμε αυτό. Τέλος πάντων, όταν υπάρχει ένα ερώτημα, όταν προκύπτει ένα ερώτημα, όταν κάποιος πιστός δεν ξέρει αν είναι σωστό να κάνει ή να μην κάνει κάτι, φάτουα μπορεί να του δώσει οποιοδήποτε άνθρωπος ο οποίος έχει εκπαιδευτεί να εκδίδει φάτουα. Φατάουα στον πληθυντικό. Άρα υπάρχει λιγότερο ξεκάθαρα δομημένη ιεραρχία στο Σουνιτικό Ισλάμ. Στο Σιητικό υπάρχει μια ιεραρχία. Να σας πω ότι στο Σιητικό Ισλάμ μπορεί κάποιος Σιήτης, ο οποίος ζει στην Αμερική, να ακολουθεί κάποιον Αγιατολά, ο οποίος βρίσκεται στο Ιράκ. Δεν υπάρχει γεωγραφικός προσδιορισμός ή κάτι τέτοιο. Και αυτό είναι ένα από τα θετικά για μένα, κατά εμέ, στο Ισλάμ. Ότι, ας πούμε, στην Ελλάδα, αν είσαι στο χωριό που μεγάλωσα εγώ, στις Στέρνες, ο ιερέας δεν τον επιλέγεις εσύ τον ιερέα σου. Τον στέλνει, ξέρω εγώ, η Εκκλησία της Ελλάδας.
Στο Ισλάμ είσαι ελεύθερος σε κάθε γωνιά, σε κάθε γειτονιά υπάρχει και από ένα μόσκ και μπορείς, άμα δεν θα σου αρέσει το ένα μόσκ, να πας στο άλλο. Υπάρχει διαφορετικός τρόπος, θρησκευτικά τουλάχιστον. Γιατί πολιτικά πλέον, ας πούμε, στην Αίγυπτο η κυβέρνηση ορίζει ποιος θα είναι ημάμις. Αλλά φυσιολογικά δεν θα έπρεπε αυτό να γίνεται. Στο Ισλάμ δεν υπάρχει αυτό ως κατευθυντήρια γραμμή. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Νομίζω και αυτό πήγε αρκετά μεγάλο. Ελπίζω να καταλάβατε τις διαφορές ανάμεσα σε Σουνίτες και Σιήτες. Δεν είναι διαφορετικές θρησκείες, είναι διαφορετικές σέκτες από την ίδια θρησκεία. Έχουν διαφορές μεταξύ τους, δυστυχώς. Οι Σουνίτες θεωρούν τους Σιήτες ως, πώς το λέμε και στην Ελλάδα, αίρεση. Ενώ οι Σιήτες θεωρούν ότι έχουν αδικηθεί όλους αυτούς τους αιώνες από τους Σουνίτες και περιμένουν να έρθει ο τελευταίος ημάμις να τους σώσει ή τέλος πάντων θεωρούν ότι κάποια στιγμή αυτή είναι η σωστή. Ευτυχώς, εδώ στη Δύση τουλάχιστον, βλέπω μια αυξανόμενη τάση οι άνθρωποι απλά να προσδιορίζονται ως μουσουλμάνοι και όχι ως Σουνίτες μουσουλμάνοι ή Σιήτες μουσουλμάνοι. Η μεγάλη προσοχή χρειάζεται για τους ανθρώπους οι οποίοι αποφασίζουν να ασπαστούν το Ισλάμ. Τι συμβουλές ακούν, από ποιον μαθαίνουν το Ισλάμ, γιατί πιθανόν να μην μαθαίνουν το Ισλάμ αντικειμενικά, αλλά μέσα από τα μάτια και μέσα από τα λόγια μουσουλμάνων, γεννημένων μουσουλμάνων, οι οποίοι ανήκουν σε μία από αυτές τις δύο σέκτες και όπως έχω προσωπική εμπειρία πριν από 10 χρόνια, συνομιλώντας με ένα άτομο και ρωτώντας το ότι, αν αποφασίσω να ασπαστώ το Ισλάμ, τι είδους μουσουλμάνα θα είμαι. Η απάντηση ήταν, θα είσαι η σωστή, θα είσαι Σουνίτισσα. Δεν ήταν σωστή απάντηση. Αλλά μου πήρε πολλά χρόνια και πολλές σπουδές για να το μάθω αυτό. Οπότε σε ένα από τα επόμενα βίντεο θα μιλήσω και για τις δυσκολίες ή για τις παγίδες που υπάρχουν για τους ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται να ακολουθήσουν πνευματικά το Ισλάμ. Αλλά όχι στο σημερινό. Το σημερινό θα το κλείσω. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Ελπίζω να βρήκατε τις πληροφορίες ενδιαφέρουσες και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.